Γεια σας παιδιά, Matrix 24 εδώ. Παίζουμε ξανά NBA Live Mobile και αυτή τη φορά θα παίξουμε ένα παιχνίδι του πρωταθλήματος. Ναι, παίζουμε με τους Kings. Παιδιά, το καλάθι, αυτό είναι το δεύτερο καλάθι που βάζω έτσι. Πάνω που λέω έκανα βλακεία, τους έδωσα μπάλα, έβαλα ένα καταπληκτικό καλάθι. Παιδιά, είμαι τέλειος. Το έχω κάνει άλλη μια φορά έτσι κατά λάθος. Με τον Peace. Αυτόν του που παίζει στη θέση που πάει και κάνει τα lay-up. Δεν είναι πολύ καλό στο μπάσκετ, δεν γνωρίζω όλες τις θέσεις. Το έχω κάνει που μου φάνηκε πολύ παράξενο. Ο Χουέρτας βαράει τρίποτα και πιστεύω θα ήταν πιο εύκολο, αλλά με το Peace μου φάνηκε παράξενο. Έχω αρχίσει και γίνομαι άλλος τώρα, παιδιά, όμως. Πω. Είναι πολύ άχρηστος. 5-4. Μπήκα δυνατά, αλλά πάνε να μου περάσουν οι Kings. Εγώ είμαι Cavaliers. Κοίτα εδώ, δεν μπορεί να πιάσει την μπάλα. Τέσσερα πίες. Καλά, μου μπει αυτό. Πολύ μακρινό σουτ. Και δεν μπήκε. Πάμε στη δεύτερη περίοδο. Παίζουμε NBA Live Mobile. Αυτό, να ξέρετε, το παιχνίδι είναι στο κινητό και είναι δωρεάν. Εγώ, παιδιά, τώρα έχω Play Store. Μπορεί κάποιοι που έχετε App Store να μην το βρείτε δωρεάν, αλλά όπως να είναι ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι και εμένα μου φάνηκε παράξενο που το είχε δωρεάν, γιατί δεν έχω βρει κανένα παιχνίδι τόσο καλό που να είναι δωρεάν. Καλός είναι, ούτε εντάξει, δεν δείχνει ότι είναι καλός, αλλά δεν κάνει βλακεία, δηλαδή βάζει καλάθια, αλλά λέω ότι είναι 5-8 γιατί και αυτό το βάλα, μια αλλάξει το κυπέδο. Ωραίο τρίποντο.
είμαστε εδώ 18 στους 4 η διαφορά. Πω, τι μου έβαλε! Ρε το άτομο. Ελά. Δεν απάντησα. Εν τω μεταξύ δεν πάνε κάτω από καλάθι. Δεν το έχω παρατηρήσει και εγώ δεν μπορώ να τους ελέγχω όλους που να πηγαίνουνε. Μπαγιά τρύπα. Offside. Απάντηση. Πουέρτας εδώ. Κοιτάξτε εδώ ρε παιδιά τι μου βάζουνε. 15-15. Πάμε όμως τώρα. Κοιτάξτε εδώ, τι παλιές βγάζουνε. Αυτός παιδιά είναι ο καλύτερος της ομάδας μου. Το ξέρω, δεν έχω πολύ καλή ομάδα. Και να ξέρετε, επειδή στην αρχή δεν έχετε πάρα πολύ καλή ομάδα, μπορείτε να κάνετε τα events, να περνάτε δοκιμασίες και να μαζεύετε τρόπια για παίχτες. Πολύ καλούς παίχτες όμως, άμα μαζέψετε κάποια τρόπια θα μπορείτε να πάρετε πολύ καλούς παίχτες, κόκκινους, ξέρω εγώ, 85άριδες, πολύ καλούς. Εδώ με βοήθησε αυτή η κόντρα που έκανε στο χέρι του. Πήγα πιο εύκολα για lay-up. 22-17. Για να πήρε ο Βλάκας. Πάμε να τον πάρουμε. Πάμε. Τάπα. Αυτοί βγάλανε. Αφού αυτοί κάνουν τάπα. Δεν πειράζει. Προηγούμαστε. Ωραία, να τον αφήσω να κατέβει. Θα είχα πολύ μεγάλο προβάδισμα αν έμπαινε αυτό, παιδιά. Δεν πειράζει, μια χαρά είμαστε τρίτη περίοδος. Ξεκινάει από τώρα. Και να ξέρετε πάει και παράταση. Εδώ πέρα άμα έρθει ο παλιά. Δεν πάρει να κάνω βλακεία. Και επίσης, επειδή σας είχα αναφέρει και για το Q&A που θέλω να κάνω, ναι, μην μου γράφετε τα comments σας από τώρα σε αυτά τα βίντεο στο gaming. Θα κάνω ένα βίντεο ανακοίνωσης που για να μου γράψετε σε αυτό το βίντεο τα comments σας για το Q&A.
σημείες έχουν χάσει 2 καρφώματα. Τώρα έχω πολύ μεγάλη διαφορά, παιδιά, είμαι στους 10 πόντους. Και επίσης μου έχετε ζητήσει να παίξω PlayStation. Ναι, στο PlayStation έχει υπάρξει ένα μικρό προβληματάκι, όχι τεχνικό, μην ανησυχείτε, απλά στον κόσμο μου στο Minecraft κάτι μπορεί να μπλόκαρε και δεν ξέρω βασικά τι έγινε και είδα καταστραμμένο το σπίτι μου και έτσι, και υπάρχουν 2 προβλήματα. Το ένα είναι αυτό και το άλλο είναι ότι θέλω να αρχίσω να κάνω τα βίντεο μου με καταγραφή οθόνης από PlayStation, αλλά αυτό είναι δύσκολο. Θα το προσπαθήσω να το κάνω όμως. Ναι, θα προσπαθήσω να το κάνω όσο πιο γρήγορα γίνεται. Άμα θέλετε όμως να συνεχίσω ναι, άμα θέλετε να συνεχίσω το Minecraft έτσι όπως το κάνω, ναι, φύγε από εδώ, φύγε από εδώ, έτσι. Μου θέλετε να συνεχίσω το Minecraft έτσι όπως κάνουμε από το κινητό, γράψτε μου κάτω στα comments σε αυτό το βίντεο, υπενθυμίζω σε αυτό το βίντεο να μου γράψετε για το Minecraft, και επίσης από κάτω σε αυτό το βίντεο θέλω να μου γράψετε για το άμα θέλετε να ξεκινήσω όταν βάλω καταγραφή οθόνης στο PlayStation, να ξεκινήσω το Pro, άμα θέλετε. Εντάξει, τώρα όσοι θα δουν αυτό το βίντεο θα ανέβει λογικά σε κάποια λεπτά, σε κανένα μισάωρο ελπίζω να έχει ανέβει. Μόλις ανέβει θα ανεβάσω και την ανακοίνωση. Όσοι έχετε σκεφτεί comments και τέτοια. Ήμουν ο Matrix 24 και αυτό το βίντεο μου. Γεια σας.